Καλησπέρα σας. Λοιπόν, μέσα στα μάξι πάλι, αλλά αυτή τη φορά δεν οδηγάω εγώ. Βλέπετε ταχύτητα μου. Λοιπόν, και έχουμε και παρέα σήμερα το μικρό μας φίλο, που είναι ο Μελούκος, εδώ. Λοιπόν, και πάμε τζάμπο. Έφτασε η μέρα που θα πάμε τζάμπο να πάρουμε ουσιαστικά αυτά που θα χρειαστούμε, τα οποία είναι τα χόρτα, που σας έχω πει πολλές φορές, θα βάλουμε στον τοίχο πίσω, και θα πάρουμε και ένα σετ για τα εργαλεία, τα οποία τελικά εγώ θα τα χρησιμοποιήσω για να βάλω καλώδια και γενικότερα να βάλω πράγματα για να το διακοσμήσω στον τοίχο που θα είναι ουσιαστικά στο δεύτερο στούντιο. Θα το δείτε. Πάμε λοιπόν τζάμπο και ξεκινάει το βλογκάκι. Ειδική που είναι αυτά εδώ, τα ψεύτικα γκαζόν και ο ψεύτικος χλωροτάπητας. Το ψεύτικο γκαζόν και το ψεύτικο τριφύλι, γενικότερα το 50-50, που είναι αυτή εδώ πέρα η διάσταση, είναι πανάκριβο. Έχει 12-13-14 ευρώ, όπου και να το βρείτε. Στα τζάμπο έχει 7,99. Το ψεύτικο τριφύλι, ευχαριστώ. Έχει το ψεύτικο τριφύλι 7,99. Οπότε γενικότερα να το πάρεις, το πάρεις 8 ευρώ δηλαδή. Τα 5 κομμάτια έχουν 5,840. Έχουν δηλαδή 40 ευρώ. Τα 6 έχουν 48, 50. Και τα παίρνεις. Εδώ έχει αυτό εδώ πέρα. Αυτά εδώ. Τα κουμπώνεις εδώ. Είναι φιλικό αρσενικό. Κουμπώνει εδώ και ουσιαστικά γίνεται ένα. Λοιπόν, 6. Έχουν 7,99. Μην είστε θύματα καταναλωτισμού, δεν έχουν 7, έχουν 8. Έτσι. 8. Τα 6 έχουν 6, 8, 48, 48 ευρώ. Οπότε θα πάρουμε 6 και αυτά είναι 50x50 εκατοστά. Οπότε, άμα πάρουμε 6, 5x, 30. 3 μέτρα. Δεν θα τα βάλουμε προφανώς στα 3 μέτρα. Θα τα βάλουμε λίγο πιο κοντά και θα βάλουμε διπλά. Οπότε θα κάνουμε το πανελάκι όπως το θέλουμε εμείς σε μικρότερη διάσταση. Οπότε τα παίρνουμε και μας κάνουμε όπως θέλει. Έχω και το μέλο εδώ. Οπότε τα παίρνουμε εδώ. Έχουμε πάρει 1, 2, 3, 4, 5, 6 κομμάτια. Μέλο, συμφωνείς? Μέλο, συμφωνείς? Πάμε. Πάμε για το επόμενο. Φυσικά να έρθουμε τζάμπο χωρίς να πάρουμε παιχνίδι για μέλο δεν γίνεται. Πάντα παιχνίδι μέλο στο τζάμπο. Κι εγώ να μην θέλω. Άλλο είναι το αφεντικό. Πάρουμε αυτό. Καλό είναι. Άντε. Εντάξει. Αυτό θα πάρουμε εδώ. Το πήρε κιόλας. Αυτό θα πάρουμε. Έλα. Πάμε. Μια χαρά. Εντάξει. Φτάνει ένα. Θέλω να δεις αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, και το άλλο είναι αυτό εδώ. Είναι δύο κομμάτια. Είναι εργαλειοθήκη μεγάλη, η οποία μπαίνει ουσιαστικά και ανοίγει. Οι διαστάσεις είναι αυτές. Έχει και γατζάκια μαζί μέσα. Και θα πάρουμε και ένα σουγιαδάκι για τα unboxing. Επειδή κάνουν για τροφή, πήραμε χαλβά, όπως είδατε. Λοιπόν, αυτό ήτανε, πάμε στούντιο για Jumbo Hall, αυτό που έχει γίνει μόδα τώρα. Ανοίγω, βλέπω πού θα τα βάλω στο στούντιο και βλέπω τα σιγάνοντας, θα εξελιχθεί η φάση. Και στο στούντιο, και αφού κάηκα λίγο με την φίλη μου εκεί πέρα, την αγαπημένη μου, λίγο κάηκα, έχει Jumbo Hall. Έτσι, είναι λίγο της μόδας τώρα τα haul, οπότε εμείς θα κάνουμε jumbo haul. Θα σας δείξω τι έχω πάρει από τα jumbo. Σακουλάγα. Οπότε, ναι, έχουμε πάρει χρήσιμα πραγματάκια, τα οποία θα τα βάλουμε στο στούντιο και θα τα σετάρουμε τώρα. Φυσικά, ντιμιτζό χωρίς καπέλο δεν γίνεται, οπότε αυτά. Επίσης έφυγε και ο σερβερ από εκεί γιατί ήταν. Σταμάτηση. Έφυγε και ο σερβερ από εκεί γιατί έκανε πολύ φασαρία. Το πήγα μέσα στην κουζίνα και τώρα είναι όλα θόρυβα. Ακούγεται το δικό μου το PC πάρα πολύ λίγο. Επίσης
Είδατε στο προηγούμενο vlog ότι έκανα πατέντα με δημόσια και έκανα τρύπες. Το κακό είναι ότι δεν μπορώ να τη μετακινήσω. Δηλαδή θέλω τώρα να τη βγάλω για να έχω άδειο τραπέζι και δεν μπορώ. Μπορώ να βγάλω μόνο το τιμόνι και να το αφήνω στην άκρη. Που αυτό δεν βολεύει. Που αυτό δεν βολεύει καθόλου. Επίσης, αυτό το vlog λογικά το βλέπεις τώρα που το ανεβάζω. Αυτό έχει αλλάξει. Ωραία, γιατί δεν θέλατε την περιμένω την καινούργια τηλεόραση να έρθει. Λογικά θα έχεις δει βίντεο στο Instagram, αν δεν έχεις πάνε κάνει follow στο Instagram, να πάνε να κάνεις Instagram, εννοείται αν δεν είναι πολύ υλικό και θα ανέβει και η τηλεόραση στο screen, θα σας δείξω ποια έχω πάρει, θα σας πω κάποια πράγματα που έχω πάρει γενικότερα. Οπότε αυτό το setup έχει αλλάξει, Τρίτη, Τετάρτη θα αλλάξει, οπότε στο βίντεο το βλέπεις πριν από αυτή τη μέρα. Οπότε πάμε τζάμπο χολ να δούμε λίγο τι έχουμε πάρει. Πρώτο και βασικό πράγμα, πήρα αυτά εδώ τα πάνελ του που θα μπουν τείχο αυτά τα πάνελ. Επίσης, πρώτα απ' όλα αυτό το αφήνω στην άκρη, πήρα κάτι πάρα πολύ ωραίο. Επιτέλους, σουγιαδάκι για unboxing. Και τώρα, πώς θα τα ανοίξουμε. Ποιος σήμερα, σκίζω. Οπότε ναι, σουγιαδάκι για να ανοίγουμε τα κουτιά πλέον. Οπότε τώρα δες, τώρα είναι η ζωή μας πιο εύκολη. Τρακ και τέλος. Οπότε τώρα δεν θα με κοροϊδεύεις, γιατί τώρα απλώς δεν ανοίγω με μαχαίρι της κουζίνας. Τα δέματα θα ανοίγω με το καινούριο μας σουγιάν μπόχαμ. Τι δώσκει αυτός, τζάμπο, ο συγκεκριμένος σουγιάς. Θα είναι φιλούλικο. Σουγιάς μήνει 1,29. 1,29. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα, το τζάμπο, το λέει πάνελ εργαλείων. Okay. Αλλά έχει και κόλλα εδώ για να μην πέσουν αυτά. Αλλά εμείς δεν θα το κάνουμε για εργαλεία, θα το κάνουμε για αντικείμενα και πράγματα. Όπως θα μπορέσουμε να κρεμάσουμε ακουστικά, κοντρόλερς, τυχόν, οτιδήποτε. Λοιπόν, αυτό πάει. Κουβά. Και έχει δύο κομμάτια μέσα, τα οποία ανοίγουν. Ανοίγουν έτσι και μπαίνουν έτσι. Ωραία. Οπότε ναι, είναι αυτό. Και αυτό τώρα μπορείς να το βάλεις τείχο. Το βάζεις εδώ είτε έτσι. Οκ. Σου δίνει μαζί αυτά εδώ πέρα τα γατζάκια. Μπορείς ας πούμε να βάλεις πράγματα. Παράδειγμα μπορείς να βάλεις το τιμωτισμό εδώ. Τάκ, να κρέβεται. Ωραίο. Βολικό, θα το βάλω στο στούντιο πίσω να φαίνεται να βάλω ακουστικά και τέτοια. Εδώ πέρα πάνω έχει τρύπες, κάνεις τοίχο και το βάζεις εδώ. Οπότε ναι, χρήσιμο, βολικό. 4,99, 5 ευρώ δηλαδή. Μην είστε θύματα καταναλωτισμού, δεν έχει 4 ευρώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο πιο σημαντικό πράγμα. Πήρα τα γκαζόν. Τα γκαζόν αυτά είναι πάρα πολύ χρήσιμα για ντεκόρ και είναι και τα πιο φθηνά που έχω βρει στην αγορά. Γενικότερα, όπου και να έχω ψάξει, τα συγκεκριμένα γκαζόν είναι πανάκριβα. Έχουν δηλαδή 13, 14, 11, τα πιο φθηνά που έχω βρει είναι 11. Στο Jumbo τα βρήκα 8 ευρώ το ένα. Είναι τα πιο φθηνά που έχω βρει μέχρι τώρα. Οι διαστάσεις είναι 50x50, οπότε εγώ πήρα 6, οπότε 5x6, 30, 3 μέτρα δηλαδή θα πάμε. 3 μέτρα ύψος ή μπορείς να τα βάλεις διπλά. Εγώ τα πήρα, θα τα φτάσω δηλαδή, θα βάλω 3 και 3. Έχουν εδώ πέρα θηλυκό αρσενικό γατζάκι, τα οποία τα πιάνεις εδώ, κλακ. Δεν ξέρω αν μου φαίνεται. Κλακ, μπαίνει. Και στη μέση έχει. Θα το δείξω από πίσω. Τώρα, πού θα πάει αυτό. Πάμε λίγο να κάνουμε μία δοκιμή, γιατί ουσιαστικά είναι για μέσα. Εδώ. Όχι εδώ, φυσικά, θα μπει εδώ. Εκεί. Θα βάλω μία πέρα ως πέρα και ίσως χρειαστεί να πάρω και άλλη μία σειρά. Αλλά τώρα θα βάλω μία για να δούμε πώς
Θα φαίνεται. Μπορεί να είναι λίγο φτωχό, αλλά θα φανεί στην πορεία. Δεν ξέρω αν γενικά μπαίνουν τόσο δύσκολα, αλλά βγάζει λίγο τα χέρια σου. Και αυτά τα δύο θα πάνε κάτω. Οπότε θέλουμε άλλα τέσσερα. Άλλα τέσσερα για να γίνει όπως θέλω. Θέλω δηλαδή ουσιαστικά ο τείχος να ντυθεί μέχρι εδώ και από εδώ μέχρι εκεί θα είναι ξύλο. Τέλειο. Αυτό θέλει. Κάθομαι γιατί παίζει. Άπαξε και μπει στον τείχο μετά. Αυτά μπαίνουν πιο εύκολα. Καρπάκια. Και η φάση είναι κάπως έτσι, τέρμα πάνω και πέρα δεν θα βάλω γιατί κι αλλιώς δεν φαίνεται, δεν θα χρειαστεί. Οπότε, εδώ τώρα μου χρωστάει ένα ακόμα εδώ, ένα ακόμα εδώ, ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Οπότε θέλουμε ακόμα τέσσερο. Μέχρι εδώ έχει κάτσει, έτσι το χώρο του εδώ θα είναι. Οπότε θα έρθει, θα αγκαλιάσει και εκείνο από εκεί. Οπότε θέλουμε ένα, δύο, τρία, τέσσερα ακόμα. Για να έρθει να θέσει όλο και να είναι ομοιόμορφο. Ίσως χρειάζεται να πάρω 4-5, να το βάλω, να βάλω μισό και μισό, να το κόψω στη μέση και να βάλω μισό και μισό και παραπάνω. Αλλά δεν έφτανα μέχρι εκεί παραπάνω. Οπότε όλα καλά. Βέβαια αυτό, αν θα έρθει στη θέση του. Οριακό. Χρειάζεται όμως εκεί πέρα, δεν θα φαίνεται όμορφο. That's it. Έγινε και αυτή η αρχή, πρέπει να τελειώσει προφανώς. Οπότε γίναμε και εδώ. Πρέπει να ανοίξω τώρα την υπολογιστή να δω πώς φαίνεται, αλλά θα το κάνω. Και εφόσον ξεκίνησα από εδώ, αλλά δεν μπορώ να τελειώσω, άναψα και τα φόρα τα στουντιακά. Πρέπει να βάλουμε αυτό. Αυτό σκέφτομαι να είναι λίγο πιο πρακτικό και να μπει εδώ. Για να μπορούν να μπαίνουν εκεί πέρα πράγματα. Οπότε αυτό θα κάτσει εδώ πέρα. Θα το καρφώσω τώρα να δούμε πώς θα κάτσει και να αρχίσουν να μπαίνουν πράγματα για να αρχίσει να γεμίζει εκείνος ο χώρος εκεί πέρα για να φαίνεται και όμορφος και ωραίος. Λογικά θα μπουν καλώδια και τέτοιου είδους τύπου πράγματα, πληκτρολόγια, ποντίκια και τέτοια, τα οποία θα είναι ουσιαστικά λίγο πιο πρακτικά για αυτό το χώρο, αλλά μην είναι και άσχημος ο χώρος. Γιατί όπως είπα, ο μέσα χώρος θα γίνει λίγο πιο gaming, είχα πει στα story, αν δεν ακολουθήσεις τα story πρέπει να πας, θα γίνει λίγο πιο gaming ο μέσα χώρος και αυτός εδώ πέρα θα γίνει πιο cozy. Εδώ πέρα ουσιαστικά θα μείνουν τα χόρτα, θα βγαίνουν μέχρι κάτω και θα πάνε μέχρι πάνω. Εδώ πέρα σε αυτό το σημείο θα έρθει ένα τύπου ξύλο, το οποίο ακόμα δεν θα σας πω, θα το δείτε σε επόμενο vlog. Αυτή η βιβλιοθήκη θα φύγει από εδώ πέρα και θα πάει στο μέσα το στούντιο και εκεί πέρα η γωνία θα έρθει μια καρέκλα, η οποία θα είναι καρέκλα πολυθρόνα, που θα γίνονται εκεί πέρα στη γωνία κάποια βίντεο. Θα γίνει λίγο έτσι πιο cozy. Το background εδώ πέρα θα είναι λίγο πιο instagrammable, θα μπορούσαμε να πούμε. Και ο μέσα ο χώρος, πάμε και λίγο μέσα, να δείτε λίγο πώς. Εδώ έχει πολύ αντίλαλο. Μέσα έφτιαξε λίγο αντίλαλος, δεν έχει τόσο πολύ, εδώ έχει. Λοιπόν, και ο μέσα ο χώρος θα έχει ως εξής. Εδώ πέρα έχουμε ξεκινήσει, κάτω είναι το μαχαίρι, πήρα μαχαίρι και unboxing. Εδώ πέρα κάτω, εδώ θα μείνει ο καναπές όπως έχει. Το γραφείο από εδώ πέρα θα φύγει και θα έρθει εδώ πέρα πίσω. Η λάμπα από εδώ θα φύγει, θα πάει εκεί πέρα στη γωνία και εδώ πέρα θα έρθει μια 65 τηλεόραση η οποία θα σκάσει εδώ. Θα έρθει φυσικά για τη μόζα τη φίλη μου μια καρέκλα η οποία θα μπαίνει μπροστά για να παίζουμε με την καρέκλα. Η καρέκλα θα πηγαίνει
σε αυτή τη γωνία θα κάθεται στην άκρη όταν δεν παίζουμε ή θα παίζουμε κάνα gaming στο PS5. Και εδώ πέρα θα έρθει και θα σκάσει η βιβλιοθήκη, η οποία θα είναι έτσι λίγο πιο gaming, πιο έτσι φανταζή. Επίσης, όταν γίνονται βίντεο σε αυτόν εδώ πέρα το χώρο, θα έρθουν σταδιακά φώτα, θα γίνονται σε δύο τείχους. Ο ένας θα είναι αυτή η πλευρά από την γωνία που θα φαίνεται το setup ουσιαστικά με τη μόζα, το οποίο θα γίνονται βίντεο στο TikTok λογικά. Εκεί πέρα θα είναι ένας ακόμα χώρος στο οποίο θα γίνονται βίντεο από αυτή την πλευρά προς τα πίσω με background τον υπολογιστή που θα κάτσει από εκεί πέρα. Και θα γίνει και μια γωνία έτσι λίγο πιο αυτή εκεί πέρα, η οποία θα φαίνονται ουσιαστικά τα pop-up και όλα αυτά που θα είναι έτσι λίγο πιο gaming. Νομίζω σιγά σιγά έχει αρχίσει να παίρνει σάρκα και οστά και ο ένας και ο άλλος ο χώρος και σιγά σιγά γενικότερα έχουμε μπει σε ένα ρυθμό και περιμένουμε πράγματα. Την άλλη εβδομάδα περιμένω να έρθουν 4 κουτιά, 4 δέματα και σιγά σιγά να αρχίσει να γίνεται και εδώ πέρα όμορφο και ωραίο. Έκατσε και αυτό εδώ. Τώρα αυτά εδώ πέρα δεν βολεύουν που δίνει μαζί το τζάμπο, πάντως είναι πάρα πολύ βολικό, ωραίο. Μπορείς να προσθέσεις κι άλλο κομμάτι σου και εδώ πέρα έτοιμα γατζάκια να μπορέσεις να προσθέσεις κι άλλο προς τα κάτω ή προς τα δεξιά ή προς τα αριστερά. Προς τα δεξιά και τα αριστερά εγώ δεν μπορώ. Μόνο προς τα κάτω. Αλλά για την ώρα νομίζω είναι βολικό. Δηλαδή μπορείς να πάρεις, να βάλεις το controller σου, ας πούμε, αν το βάλεις κάτω ή μπορείς, ας πούμε, εδώ δεν πιάνει προφανώς. Εδώ πιάνει αν βάλεις τα γατζάκια δίπλα-δίπλα. Είναι βολικό. Στα IKEA το συγκεκριμένο πράγμα κοστίζει 20 ευρώ, 30. Βέβαια είναι πιο μεγάλο και είναι μεταλλικό. Δεν με χαλάει όμως το πλαστικό καθόλου, ίσα ίσα, και είναι και μαύρο και πιο ωραίο. Στα IKEA νομίζω δεν έχει μαύρο. Μπορεί να έχει μαύρο, δεν θυμάμαι. Αυτό εδώ πέρα κοστίζει 5 ευρώ. Οπότε γλιτώνεις ουσιαστικά. Μπορείς να βάλεις, να πιάσεις εδώ πέρα, να βάλεις ένα ταπεράκι, να φτιάξεις όμορφο πέρα, να κάνεις μια πατέντα και είναι πολύ χρήσιμο. Είναι για εργαλεία, ξαναλέω. Δηλαδή μπορείς να βάλεις τα εργαλεία σου εδώ. Εδώ, ας πούμε, για να κάτσουν, αλλά νομίζω ότι είναι πολύ χρήσιμο και για καλώδια. Μπορούν να κάτσουν όμορφα, δηλαδή, και powerbank ακόμα. Επίσης, έβαλα το πληκτρολόγιο από το σπίτι, το οποίο για την ώρα θα το κρατήσω σε αυτό το setup εδώ πέρα και θα το χρησιμοποιώ μέχρι να έρθει ένα άλλο μηχανικό που έχω πάρει, γιατί δεν βολεύει αυτό εδώ πέρα. Θα το ξαναγυρίσω πίσω στο σπίτι στην τηλεόραση, γιατί μου λείπει από την τηλεόραση, μπορώ να πω. Δηλαδή, χρειάστηκε χθες και δεν το είχα. Οπότε, νομίζω στην τηλεόραση είναι πιο χρήσιμο το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, βοηθάει περισσότερο και θα πάρω εδώ πέρα ένα λίγο έτσι πιο. Θα το δείτε, μπορώ να πω. Θα το δείτε. Οπότε σιγά σιγά φτιάχνεται και αυτός ο χώρος και πρέπει να έρθει βέβαια, πολύ βασικό, και το χαμπάκι το πιο μεγάλο για να μπορέσει ουσιαστικά να κάτσει το λάπτοπ και να παίξουν οι οθόνες, γιατί τώρα δεν παίζουν οι οθόνες. Οπότε πρέπει να γίνει και αυτό από αυτή την πλευρά και έρχονται πραγματάκια. Σιγά σιγά. Και τελευταίο πράγμα που πήρα από τα τζάμπο είναι φυσικά τα έραψη, μεγάλα και μικρά χρειάζονται. Εδώ πέρα, ας πούμε, θέλω να βάλω τα καλώδια όμορφα και ωραία, αν και δεν θα τα βάλω τώρα. Γιατί είπαμε θα αλλάξει αυτό από την τζάμπα, θα πάντα τα έραψε. Αλλά είναι πολύ χρήσιμο να έχεις τα έραψε, γιατί μπορείς να πιάσεις τα πάντα. Έτσι. Οπότε έχουμε και αυτά, θα τα βάλουμε στην αποθήκη για να ξέρουμε ότι έχουμε τα έραψε στο στούντιο. Έχω στο σπίτι, δεν έχω στο στούντιο, τώρα θα έχω και στο στούντιο. Και κλασικά είμαι στο μοντάζ και δεν έχω κάνει πάλι κλείσιμο, γιατί έχω συνηθίσει να τραβάω ατελείωτες ώρες βίντεο και δεν έχει τελειωμό. Οπότε σταματάει εδώ το vlog. Έχουμε φτάσει ήδη στα 18 λεπτά. Οπότε. Αν σου αρέσουν και αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα follow και ένα like και φυσικά να αφήσεις το σχόλιο σου ή οποιαδήποτε ερώτηση έχεις, να πεις τις ιδέες σου κάτω στα σχόλια και να πάτε σε κάτι στην περιγραφή για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone αλλά και τα vlogs γενικότερα. Τσεκάρεις Instagram, τσεκάρεις Scrooge, τσεκάρεις φυσικά TikTok και αυτά. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα vlog. Μέχρι το επόμενο vlog, να είστε όλοι καλά.